και κάθεται και τον εμπροτίζουν. Άλλος ηλίθιος αυτός. Κάνε δρόμο ρε, και εσύ και άλλοι όλοι. Άντε, μην σας βλέπω, ηλίθιοι. Κάτσε να δει διοκτήτη, τώρα θα καλοπεράσει και αυτός. Ένα μαγαζί να σου πετύχει. Εδώ για τραπεζομάτων. Μέσα στο νερό, αυτό θα μου πιάσει άμα μείνει έτσι. Έλα, άδεια, παιδιά, άδεια. Άδειξη είναι επίπλεπτο. Καλώς τον κύριο Έστρα, καλώς τον σωτήρα μας. Προτέρμα. Εδώ κύριε Έστρα, ευτυχώς που έλατε. Πότε να αυτοκτονήσω. Θα γίνει και αυτό, μην είναι. Όταν καταχρεωθείς μας θα σε βάλω να κάνεις. Δεν μου λες πόσα άτομα παίρνει το μαγαζί. 60-70. Πόσοι έρχονται συνήθως. 7-8 την ημέρα. Πόσοι παίρνουν αμέσως μόλις πάνε. 3-4 και οι υπόλοιποι. Τους παίρνουν σηκωτούς. Δεν μου λες σε ποιον ανήκει το μαγαζί. Εμένα το σάκι παντόφλα και φλέρα παντόφλα. Είστε ζευγάρι. Τι ζευγάρι. Παντόφλα. Τι ζευγάρι. Λέω, η Βέρα, η γυναίκα σου, αδερφή σου, τι είναι. Βέρα, γυναίκα μου. Κατάλαβα, άχρηστη και αυτή. Άχρηστη και βρωμιάνα, τα πεζομάτια μέσα εκεί, κλαοφάτες μέσα στην βρώμα. Κανονικά αυτή δεν έπρεπε να τη λέμε Βέρα, Λέρα έπρεπε να τη λέμε. Καθαρό το μαγαζί, ρε φίλε, δεν τα κάνεις λόγια. Και δεν βλέπω, ηλίθιε, ηλίθιε. Δεν είναι τίποτα να φάμε να δούμε τα ίσο κόσμο. Χωρίστε, τι είναι αυτά. Και φτεδάκια. Δεν είναι ξεδάκια. Δεν είναι ξεδάκι, κάνει το ξεδάκι τέτοιο κέλ. Είναι αυτό και ξεδάκι, ρωτάω. Είναι αυτό και ξεδάκι. Για δοκιμάστε να πείτε αυτό και ξεδάκι. Τι κοιτάς. Keep going. Έλα, στις Μικίνες, ένα. Για τον δρόμο, καλή όρεξη. Και να από εκεί στη στήλω. Να γύρω άλλη παιδιά, ναι. Σαν τι είναι. Γεμιστά. Δεν είναι γεμιστά στα δοκία μας να σερβίρεις. Όχι, μαλάκας είμαι. Πώς θα στείλεις τον πελάτη, ρε. Το παπάκι είναι για delivery. Λύσε, κάνεις και χιούμορ. Αυτά δεν τα τρώνε τα σκυλιά.